Θα ήθελα πάρα πολύ να τον καλωσορίσω απόψε σε αυτήν την όμορφη ομίλη. Να τον παρακαλέσω πάρα πολύ να μας πει δύο λόγια. Αλλά θα πρέπει πρώτα να κάνει τη συγγραφή. Καλησπέρα σας. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και τιμή που παραλύσουμε ανάμεσά σας και μαζί με εσάς ζω πάλι την έγκλη του δικού μας σχολείου του Ιεραρχείου. Εδώ και 72 χρόνια πριν έφυγα από το Γεράκι. Ήρθα στην Αμερική μικρό παιδί. Το Γεράκι όμως δεν έφυγε ποτέ από την ψυχή μου και από την καρδιά μου, όπως δεν έφυγε και από εσάς. Το χωριό μας είναι βαθύτατα χαραγμένο μέσα στο είναι μας. Διότι εκεί στο Γεράκι για πρώτη φορά είδαμε το φως της ζωής. Και χρόνια έπειτα για μια πρώτη φορά πιστεύτηκα το Γεράκι, μόλις είχε φτάσει το καθεστώς για να βρεθώ πάλι με συγγενείς και φίλους και να λειτουργήσω στον Άγιο Αθανάσιο. Κυρίως στις ενέργειες του Αρχιεπισκόπου Αναστασίου, με την ίδρυση του Πρωτοφείου και με την υποστήριξη των σχολείων του χωριού μας. Και το χωριό μας πάντοτε ήταν χωριό το οποίο ηγάπα τα γράμματα και την επιστήμη και την πρόοδο και έχει αναδείξει άντρας αξίους. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε υπερήφανοι για το χωριό μας και με κάθε τρόπο να το στηρίζουμε. Θα ήθελα να συγχαρώ την Διονοματική Επιτροπή για την θαυμασία αυτή πανήγυρη, κατά την οποία θυμηθήκαμε όχι μόνο το χωριό μας, αλλά και θα προσπαθήσει η Διονοματική Επιτροπή με τους πόρους της βραδιάς αυτής να κάνει και σημαντικά έργα στο χωριό. Σας εύχομαι το υπόλοιπο της 40ης μέρας των ημέρων και καλό Πάσχα εις όλους. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο Παναγίου του χωριού μας. Να συνεχίσω την παράδοση του Πατράκη. Η στοιχεία του χωριού μας είναι να πάρω στη Σενικιά, να έρχομαι στη μέσα από την νέα που ήταν εδώ στην Αμερική, στις ΗΠΑ. Είμαστε γύρω στις 30 νέες οικογένειες που ήταν. Να σας ευχαριστούμε για όλους εσάς που μας συμπαραστέκετε σήμερα, για τον ιερό στόχο που ήρθατε εδώ. Το κουλεράκι μας ασύντηκε του Πατριάρχης ήταν για τα ίδια παιδιά μας. Όπως και να είμαστε, θα το σκεφτόμαστε και το αγαπάμε. Σας παρακαλώ, εύχομαι και σαν Επιτροπή, ευχαριστούμε την Επιτροπή για αυτό το έργο που έχει κάνει σήμερα, για αυτή την εκδήλωση που έχει κάνει. Έχει ένα λαχείο, αν δεν μπορέσετε, βοηθήστε με
Πατέρα Καλυμπόπουλε, έλα, πρώτο συγχωρώ. Και σύμναση. Thank you.